Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Ήδη στις ημέρες μπορεί να είναι ότι ο κύριος Αλέξης Μητρόπουλος μετά από πάρα πολλές ώρες στην Εθνική Οδό Αθηνών Κορίνθου κατάφερε να απεγκλωβιστεί και να προλάβει να έρθει σήμερα στην εκπομπή μας. Ήταν έρθει χθες, αλλά ήταν εχμάλωτος εκεί στα διόδια και δεν μπορούσε να κουνηθεί. Και με πήρε τηλέφωνο κατά τις 9. Μου λέει: Κώστα, δεν θα έρθω, δεν μπορώ να έρθω. Είμαι ακινητοποιημένο. Εντάξει, ήταν έξαλλο, όπως και πάρα πολλοί κόσμοι. Και Μητρό μου, καλησπέρα. Μετά από ζήσατε, τόσα χρόνια ζωής και εμπειρίας, 7 ώρες. 7 ώρες, ε. Κόρινθο, Αθήνα. Δεν περίμενα στη ζωή μου ότι θα μου συνέβαινε γι' αυτό. Επειδή δεν μπορούσαν, βγήκανε σήμερα ανοήτως, λένε κάποιες δικαιολογίες, ότι δεν θέλατε ασφάλεια του κόσμου. Ασφάλεια θέλουμε. Αλλά σε ένα σύγχρονο κράτος Ευρώπης, η μετάγγιση αερίου από ένα φορτηγό σε άλλα 2-5 μπορεί να γίνει σε 5-10 λεπτά. Και συνέβη έξω από τα δηληστήρια που κάθε μέρα μεταγγίζονται σε αέριο και βενζίνη και πετρέλαιο 30 φορτηγά πλοία. Ναι. Δηλαδή βγήκανε σήμερα, επαναλαμβάνω, ανοήτως δεύτερη φορά και λένε κοιτάξαμε την ασφάλεια του κόσμου. 7 ώρες. Να στέλνει τον κόσμο στην παλιά Εθνική. Η παλιά Εθνική οδό να μην πηγαίνει, να μην περπατάει. Λένε ότι μοιράσαν νερά, εγώ σου είπα και χθες και το λέω, διότι υπόθηκε και αυτό, ότι μοιράζανε νερά. Μανάδες να κλαίνε, μωρούδια να κλαίνε. Να βγαίνουν είναι, κάποιοι με τα σιλιά τους έξω, γιατί κάποιοι είχαν συνοδεύανε και γέροντες. Και να μην υπάρχει μία εξήγηση. Σήμερα πήρε πάρα πολλές διαμαρτυρίες, μία αγανάκτηση. Δεν υπάρχει δικαιολογία για αυτό. Με πήρε, ας πούμε, συνέβησαν φοβερά πράγματα. Με πήρε μία φίλη μου τηλέφωνο, η οποία εκείνη την ώρα, εν πάση περιπτώσει, τη ήρθε αυτό που λέμε την περίοδος. Και δεν μπορούσε να αλλάξει η κοπέλα, να πω τι να πού να πάει. Είχε μία τουαλέτα. Και μέσα στο αυτοκίνητο τους έδιωξε όλους για να αλλάξει και να. Άλλη την έπιασε η καρδιά της και τη τελευταία στιγμή τη σώσανε. Αυτά είναι φοβερά πράγματα. Βέβαια, θα μιλήσουμε τώρα σε λίγο με τον Γενικό Γραμματέα των Πυροσβεστών, διότι... Έκαναν τα πάντα οι άνθρωποι. Δεν είναι εκεί το θέμα. Αυτό, πάνε, το κράτος, η κεντρική δίκηση τώρα. Πάνε να τους ρίξουν την ευθύνη, ότι φταίνε αυτοί. Οι πυροσβέστες, θα τους ακούσετε λίγο, σε λίγο, ότι λένε ότι εμείς είχαμε την ευθύνη να μην συμβεί μια πυρκαγιά ή να μην συμβεί κάτι πολύ κακό να παρέμβουμε. Η εξήγηση, η δικαιολογία που δίνει η αστυνομία είναι αυτό που είπε ο κ. Μητρόπουλος, ότι τους είχαμε αποκλείσει, τους είχαμε εγκλωβίσει, διότι μπορεί να γίνονται να εκρήξει, να εκρήγνει το, δηλαδή, το βιτίο και τα κομμάτια από το ατσάλι να θερήσει κόσμο σε απόσταση 300 μέτρων. Εγώ με την οικογένεια, είχα τη σύζυγο και το γιο μου, ήμουνα για 2,5 ώρες έξω από την κεντρική πύλη των δηληστηρίων. Και παραδίπλα το φορτηγό και λοιπά. Δηλαδή, αν συνέβαινε κάτι και είχαν εγκλωβίσει χιλιάδες κόσμου, οικογένειες έξω από την δηληστηρία. Δηλαδή, δεν υπάρχει εξήγηση σε αυτό το θέμα. Θα το δούμε σε λίγο, γιατί πραγματικά θέλω να ακούσω από τον κύριο Λαβράνο, τον Γενικό Γραμματέα των Πυροσβεστών. Θα συνδεθούμε σε λίγο μαζί του για να μας πει μερικά πράγματα και αυτό να μας εξηγήσει μερικά πράγματα. Κυρίες και κύριοι, σήμερα το βράδυ έχουμε πάρα πολλά να πούμε τον κύριο Μητρόπουλο. Πάρα πολλά, γιατί είχαμε να συναντηθούμε περίπου 20 μέρες, να ήταν σε διακοπές ο κύριος Μητρόπουλος. Ήταν εκεί πέρα στα λεγόμενα Άγια Χώματα. Άγια Χώματα, στους Αγίους Τόφους λέει. Γιατί λέει, γιατί όταν πηγαίνει στην πατρίδα σου και στην πατέρα μου, κάνουν το σταυρό τώρα, γιατί μας έχουν κακολογήσει έτσι, ενώ είμαστε τόσο καλοί άνθρωποι κάτω. Όλοι ένας και ένας. Μιλάμε για την Ολυμπία, για την περιοχή εκεί πέρα του Πύργου, της Ηλίας. Κάμπος, Ζαχάρο, Κρέστενα, Ανδρίτσενα. Λοιπόν, σήμερα φίλες και φίλοι θα μάθετε πολλά, διότι είπα ότι έχουν συσσωρευτεί αρκετά συνταξιοδοτικά αλλά και εργατικά θέματα. Υπάρχουν δηλαδή νομοσχέδια που έρχονται στις επόμενες μέρες στη Βουλή, τα οποία μπορεί να δώσουν κάποια ανάσα στους συνταξιούχους. Δημιουργούνται όμως και κάποια ζητήματα περίεργα, τα οποία πρέπει να τα δούμε. Κύριε Μητρόπουλε, μεγάλες αλλαγές βλέπω εδώ πέρα για τους συνταξιούχους. Μέτρα καλά που αλλάζουν προς το καλύτερο τη ζωή των συνταξιούχων, αλλά και μέτρα που βάζουν σε κίνδυνο και εκτιμένα δικαιώματα. Ας δούμε τις 5 αλλαγές. Τον έχουμε τον κύριο Λαβράνο. Ωραία, ας
κάναμε μια διακοπή, να πάμε στον κύριο Λαβράνο. Είναι ο κύριο γραμματέα των πυροσβεστών. Κύριε Λαβράνο, καλησπέρα. Μ' ακούτε, κύριε Λαβράνο. Καλησπέρα κύριε Χαρδαβέλα και σε εσά και στον κύριο Μητρόπουλο και στου αγαπητού τηλεθεατέ σα. Καλησπέρα σα. Κύριε Λαβράνο, πάνε με λίγο ή πολύ να σα φορτώσουν την ευθύνη του χθεσινού της διεθνής δραματικής κατάστασης που ζήσαν χιλιάδες άνθρωποι, επειδή και εγώ ήταν ένα βιτιοφόρο. Είπαν ότι τους είχαν εγκλωβίσει εκεί, δεν τους άφηναν να προχωρήσουν, διότι φοβόντουσαν μην γίνει έκρηξη του βιτιοφόρου και διότι οι πυροσβέστες δεν είχαν παρέμβει. Τι απέστε μου, τι έγινε ακριβώς? Νομίζω ότι αυτό δεν έχει καμία σχέση πραγματικά με το τι θα μπορούσε να έχει συμβεί στην πραγματικότητα. Η πυροσβεστική από την πρώτη στιγμή που εκλήθη γύρω στις 12 το μεσημέρι ενεργοποίησε, όπως συμβαίνει σε τέτοια άκρως επικίνδυνα στατικά, τήρησε το πρωτόκολλο ενεργειών. Δεν έχουμε καμία σχέση εμείς με την ταλαιπωρία, πραγματικά την απίστευτη ταλαιπωρία την οποία υπέστη ο κόσμος. Αυτό είναι κατανοητό και σεβαστό. Από εκεί και πέρα. Και δηλαδή, πρώτον, δεν μπορούσατε να σβήσετε τη φωτιά. Δεύτερον, δεν μπορούσε να γίνει παροχέτευση του υγροποιημένου αερίου σε ένα άλλο βιτίο που μπορεί να το καλούσατε. Είναι πράγματα, πολύ σωστά τα είπατε, είναι πράγματα τα οποία γίνανε, αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι μια άκρος χρονοβόρο διαδικασία και άκρος ευαίσθητη και απαιτητική για να γίνει όλη αυτή η διαδικασία. Για παράδειγμα, για να έρθει το ιδιωτικό όχημα της εταιρείας για να γίνει μετάγγιση του φορτηγού, του διαλυμένου πλέον φορτηγού, χρειάστηκαν πάρα πολλές ώρες. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έγινε και μετατόπιση χρονική ως προς τη μετάγγιση από το βιντεοφόρο που κεγότανε, που είχε καεί. Είχε γίνει τόσο μεγάλο μποτιλιάρισμα, το οποίο δεν μπορούσε το όχημα που ερχόταν από τα ίστιμη, αν θυμάμαι καλά, να μπορέσει με πιο γρήγορη χρονική ανταπόκριση προς το οικαιόμενο αυτοκίνητο για να μπορέσει να γίνει μετάγγιση. Αν τελικά έγινε η μετάγγιση ή κάηκε το υλικό αυτό ολόκληρο? Πέρα από την αρχική ειδοποιημένο αερίου, το γνωστό υγραέριο που λέμε, το μείγμα κίνησης αυτοκινήτων, το υγραέριο προς τον αέρα, υπήρχε μεγάλη, μιλάμε για 7,5 τόνους τώρα, που υπήρχε στο βιτιοφόρο, έγινε μεγάλο ποσοστό από αυτό μετάγγιση στο όχημα της ιδιωτικής εταιρείας, το οποίο προσήλθε μετά από κάποιες ώρες στο Σιβάν. Κύριε Λαβράνε, ποιος έδινε την τελική εντολή και την τελική οδηγία για να εξελιχθούν τα πράγματα έτσι? Δηλαδή, να είναι σταματημένο εκεί πέρα το βιτίο, να καίγεται, δίπλα να είναι χιλιάδες κόσμος στα αυτοκίνητα εγκλωβισμένα. Ποιος έδινε την εντολή, τι θα κάνετε? Η Ελλάς, το Υπουργείο, το Αρχηγείο σας? Κοιτάξτε, όπως σας είπα, η πυροσβεστική υπηρεσία κλήθηκε γύρω στις 12 και 20 να επέμβει για φωτιά σε βιτιοφόρο το οποίο κουβαλούσε υγροποιημένο αέριο. Επαναλαμβάνω, το γνωστό αέριο. 11 οχήματα, 33 άνδρες, με το που φτάσανε εκεί και αντικρίσανε τη σοβαρότητα του θέματος, γιατί κοιτάξτε, περιστατικά με τέτοια βιτιοφόρα που καίγονται, αντικρίζουμε καθημερινά και στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Από αυτά τα ατυχήματα όμως μπορεί να προκληθεί απίστευτος κίνδυνος, και εδώ επιτρέψτε μου να σας θυμίσω το γνωστό δυστυχώς δυστύχημα στα Καμένα Βούρλα με την απώλεια 5 συνανθρώπων μας, 3 πυροσβεστών ανάμεσά τους. Οπότε λοιπόν, σε αυτές τις περιπτώσεις ακολουθείται ένα πρωτόκολλο ενεργειών. Η πρώτη κίνηση που γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις είναι να έρθει εθνικός ασφαλείας, ο οποίος ενεργοποιεί και όλες τις υπόλοιπες διαδικασίες για τη μετάγγιση, εφόσον αυτή είναι επιτρεπτή κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες, του υγροποιημένου αερίου. Άρα λοιπόν, οι οδηγίες άρα σε εσάς δινόντουσαν από το Αρχηγείο της Πυροσβεστικής για την εφαρμογή του πρωτοκόλλου που μας λέτε. Από το ενιαίο συντονιστικό κέντρο, το λεγόμενο ΕΣΚΕΔΙΚ, το οποίο ενεργοποίησε όλους τους αρμόδιους φορείς, τους εμπλεκόμενους φορείς. Κατάλαβα. Το συντονιστικό. Και εγώ απλά σας περιγράφω τώρα το έργο των πυροσβεστών. Το λεγόμενο συντονιστικό. Οι πυροσβεστικές δυνάμεις κάνανε συνεχή ρήψη νερού. Υπήρχε ελικόπτερο της πυροσβεστικής, το οποίο μαζί με drones επιτηρούσε από πάνω την εξέλιξη της πυρκαγιάς και όλης της κατάστασης. Υπήρχαν θερμικές κάμερες που είχαν ενεργοποιηθεί για να παρακολουθούμε τις τυχόν μεταβολές θερμοκρασίας είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω. Και υπήρχε συνεχή επιφυλακή όλων των δυνάμεων. Υπήρχε κίνδυνος προς αποφυγή του δυσάρεστου. Και Λαβράνε, υπήρχε κίνδυνος έκρηξης του βιτιοφόρου με
και να μπουν σε κίνδυνο όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ήταν εκεί πέρα κοντά, διότι ο κ. Μητρόπουλος αυτό μας είπε λίγο. Πριν ήταν έξω από την πόρτα της Μοντορόλα. Οι περισσότεροι εγκλωβισμένοι εκεί ήταν. Και ήταν εγκλωβισμένοι εκεί με το βιτίο απέναντί τους να καίγεται. Δηλαδή, αν γινόταν ομιγέννη το έκρηξη, θα θερίζανε. Εκεί τα χτυπούσε πρώτα. Θα θερίζανε κόσμο. Κατανοητό αυτό που λέει ο κ. Μητρόπουλος. Πραγματικά το έζησα και εγώ από τις περιγραφές και φίλων και γνωστών που είχα. Που ήταν εγκλωβισμένοι εκεί στην Εθνική Οδό. Κοιτάξτε, το δυστύχημα σε εισαγωγικά ήταν ότι ήταν μια ώρα αιχμής με επιστροφή εκδρομέων, είτε με εκδρομέων μάλλον, ή ανθρώπους που πηγαίνανε εκείνη τη στιγμή να κάνουν ένα μπάνιο στην αραλία εκεί στους Αγίους Θεοδόρους κτλ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι πέσαμε σε ώρα αιχμής και με το που δημιουργήθηκε το συμβάν, είναι λογικό εκείνη τη στιγμή να υπάρχει μεγάλη κίνηση στα οχήματα. Θεωρώ πάντως ότι η όλη κινητοποίηση πραγματικά βοήθησε στο να μην θρυνήσουμε, γιατί αυτό είναι το πρώτο στο μέλημα, να μην θρυνήσουμε ανθρώπινη ζωή. Κύριε Λαβράνο, όλα αυτά που κουβεντιάζουμε δεν έχουν καμία αιχμή κατά των πυροσβεστών, οι οποίοι κάνουν πάρα πολύ καλά τη δουλειά τους, τους οποίους ευχαριστούμε πάρα πολύ, τις πυροσβέστες, διότι έχουν επέμβει σε φωτιές, σε δυστυχήματα, σε σεισμούς, όλα αυτά, και σας ευχαριστούμε. Ακριβώς, απλά, ακριβώς. Απλά πρέπει να βρούμε μία εξήγηση για να μην ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Είναι φοβερό. 7-8 ώρες μέσα στα αυτοκίνητα εγκλωβισμένοι άνθρωποι με προβλήματα υγείας, με ανάγκη για φάρμακα, με, ξέρετε, με σκυλιά που θέλανε να πιούν. Άνθρωποι που ήταν. Εγώ είδα πάντως στην τηλεόραση, εχθές είδα στην τηλεόραση, στα δελτία ειδήσεων, πυροσβέστες να μοιράζουν μπουκάλια νερού εκεί πέρα σε κάποιους ανθρώπους. Βέβαια, όχι σε όλους, αλλά σε κάποιους. Έγινε όντως. Κύριε Λαβρά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοιτάξτε, επαναλαμβάνω, επειδή είχα και εγώ δικούς μου ανθρώπους που εγκλωβίστηκαν για παραπάνω από 5, 5,5 και 6 ώρες εκεί στην Εθνική Οδό. Είναι πραγματικά κατανοητή η ταλαιπωρία που περάσαν αυτοί οι άνθρωποι. Μιλάμε για οικογένειες με μικρά παιδιά, με μωρά, ανθρώπους με προβλήματα υγείας που χρειαζόντουσαν τα φάρμακά τους, έπρεπε να γυρίσουν γρήγορα στην Αθήνα. Αυτό είναι κατανοητό. Αλλά εκ μέρους του πυροσβεστικού σώματος, πραγματικά θεωρώ ότι καταβλήθηκε με απόλυτη αποτυχία, στέφθηκε τελικά αυτό το εγχείρημα, να μην θρηνήσουμε κάποια απώλεια, γιατί επαναλαμβάνω, θα φέρω για παράδειγμα το 1999 με τους 5 νεκρούς και ό,τι είχε γίνει εκεί στα Καμένα Βούρλα. Μάλιστα. Κύριε Λαβράνο, ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία μας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Επιχειρείτε από κάποιους να μετακυλήσουν την ευθύνη στους πυροσβέστες. Αυτό είναι απαραίτητο. Είπε ο άνθρωπος ότι υπάρχει ένα συντονιστικό συμβούλιο το οποίο καθόριζε τις κινήσεις τους. Το οποίο εδρεύει στην Αγία Παρασκευή. Είναι αυτό το γνωστό συντονιστικό συμβούλιο του Υπουργείου και διαφορών. Συγκράτησα ότι ο λόγος καθυστέρησης είναι το ότι το μηχάνημα ή το φορτηγό που θα έκανε τη μετάγγιση άρχισε. Αυτό δεν είναι ευθύνη των πυροσβεστών, ούτε του κυρίου Λαβράνο. Είναι του συντονιστικού που είπε. Και ελληνικές εταιρείες. Έτσι, ελληνικές εταιρείες. Έτσι, λοιπόν. Βρήκα μια ακραία, μια εταιρεία είναι, λέγεται Ίστιμια Τρανς, κάπως έτσι λέγεται, της οποίας συνελήφθη ο οδηγός του βιντεοφόρου και η εισαγγελία. Απαγγέλθηκε κατηγορία. Δεν είναι κάπως κατηγορία, η εισαγγελία η οποία έχουν κάνει ανάκριση κλπ. Αυτή η εταιρεία έπρεπε, λέει, να φροντίσει. Καταρχήν πρέπει για πλημελή συντήρηση. Ναι. Πρέπει να γίνει έλεγχο στο, έστω που είναι καμένο στο βιντεοφόρο, να δούμε αν έπρεπε αυτό να μεταφέρει καύσιμα. Είναι αδιανόητο αυτό που είπαμε και χθες, νομίζω συμφωνεί και ο κύριος Λαβράνος, ότι σε σύγχρονο κράτος της Ευρώπης για να γίνει μετάγγιση από ένα φορτηγό σε ένα ή σε δύο πρέπει να περάσουν 7 ώρες. Δεν γίνεται αυτό πουθενά. Όταν, επαναλαμβάνω, έγινε δίπλα στα δηληστήρια που μεταφέρονται όχι από καράβι σε φορτηγά και σε καράβι. Λοιπόν, αυτά τα λέμε για να μην ξαναγίνει κάτι έτσι, τέτοια. Και πάμε τώρα σε ένα θέμα που το βιώνουμε καθημερινά. Οι γιατροί μας καθυσυχάζουν. Αλλά τα κρούσματα αυξάνονται, περισσότερες νοσηλείες στα νοσοκομεία. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας λέει: παιδιά, κάτι πάει να γίνει, προσέξτε κλπ. Και όλοι αναρωτιούνται, μήπως επιστρέψουμε στα παλιά, στις μάσκες και σε όλες αυτές τις απαγορεύσεις λόγω κορονοϊού. Μπροστά μας είναι αυτή η υποπαραλλαγή του κορονοϊού, η περίφημη Έρης. Έχουμε λοιπόν συνδεθεί με την κυρία Παγώνη, με την κυρία Ματίνα Παγώνη, που είναι πρόεδρος των νοσοκομειακών γιατρών και ζει το πρόβλημα καθημερινά, να μας πει τι ακριβώς συμβαίνει. Καλησπέρα, κυρία Παγώνη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στον καθηγητή. Καλησπέρα, καλησπέρα, κυρία Πρόεδρε. Σας ανησυχεί
το γεγονός αυτό με την έρηδα, την καινούργια αυτή παραλλαγή και τις αυξήσεις των νοσηλευουμένων. Εμάς πάντα μας ανησυχούν όταν υπάρχουν μεταλλάξεις, όταν υπάρχουν υποπαραλλαγές. Βεβαίως, να μιλήσουμε τώρα για την υποπαραλλαγή αίρης που είναι της μετάλλαξης όμικρον. Μάλιστα. Η υποπαραλλαγή αυτή ξεκίνησε από τη Μεγάλη Βρετανία, Βόρεια Αμερική και στις υπόλοιπες πόλεις της Ευρώπης. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι τα συμπτώματα είναι πολύ λιγότερο χειρότερο από τις υπόλοιπες υποπαραλλαγές. Δηλαδή, είναι απλά συμπτώματα, δεν έχουμε ιδιαίτερο πυρετό και αν έχουμε κρατάει περίπου 1 με 2 24 ώρες, ξεκινάει με πονοκέφαλο, ξεκινάει με πονόλαιμο και μία αδυναμία καταβολή που φτάνει μέχρι εκεί για τους νέους ανθρώπους. Ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι δεν πρέπει να συνεχίζεται η μετάδοση, να περιορίσουμε τη μετάδοση, γιατί η μεγάλη σε ηλικία με υποκείμενα νοσήματα μπορεί να τους δημιουργήσει κάποια επιπλοκή και να φτάσουν στο νοσοκομείο. Ήδη στα νοσοκομεία αυτή η αύξηση που προηγουμένως είπατε οφείλεται σε αυτές τις επιπλοκές που κάνουν οι άνθρωποι πάνω από 65-70 που έχουν υποκείμενα νοσήματα και πολλές φορές παρόλο που δίνουμε αντιϊκά φάρμακα κάνουν την επιπλοκή και μεταφέρονται στο νοσοκομείο. Αυτό προσπαθούμε να προλάβουμε, γι' αυτό απευθυνόμενοι στους νέους λέμε ότι να κάνουν ένα τεστ όταν γυρίσουν από τις διακοπές τους και να προσέξουν αν νοσήσουν να μην κυκλοφορούν στα εστιατόρια, στα μπαρ, να μείνουν 3-4 μέρες, να μην έρχονται σε επαφή με κόσμο για να περιορίσουμε τη μετάδοση. Η πόλη που έχει περισσότερο κρούσματα, περισσότερα κρούσματα είναι το νησί της Κρήτης. Εκεί τα κρούσματα είναι αρκετά, έχουν φτάσει στο 70%, γιατί υπάρχει και πολλής τουρισμός και ιδιαίτερα τουρισμός και από τη Μεγάλη Βρετανία. Σε αρκετά μέρη της Κρήτης. Εμείς λοιπόν συνιστούμε προσοχή να περιορίσουμε τη μετάδοση. Για πέστε μου τώρα, ετοιμάζετε λέει ένα άλλο εμβόλιο, ένα καινούργιο εμβόλιο που θα αντιμετωπίζει αυτή την υποπαραλλαγή. Αυτό το εμβόλιο πρέπει να το κάνουμε πάλι όλοι ή αυτοί που έχουν κάνει δεν χρειάζεται και ποιες ηλικίες πρέπει να το κάνουν? Λοιπόν, το εμβόλιο ακόμα δεν έχει τελειώσει, είναι σε φάσεις. Εάν δεν τελειώσουν οι φάσεις που υπάρχει, να δούμε τις επιπλοκές του, να πάρει τις τελικές υπογραφές, δεν μπορούμε να αναφέρουμε τίποτα. Μόλις τελειώσουν λοιπόν όλες οι φάσεις, οι Επιτροπές Εμβολιασμού με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας θα δώσουν τις οδηγίες και θα προχωρήσουμε. Βασικά, το εμβόλιο αυτό θα αφορά σε πρώτη φάση τους μεγάλους ηλικία με υποκείμενα νοσήματα. Πάντα από εκεί ξεκινάμε. Άρα δεν αρκεί αυτό που έχουμε κάνει, τα 4. Αυτά που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, έχουμε αντισώματα ακόμα. Δεν έχουμε τον αριθμό των αντισωμάτων του πρώτου χρονικού διαστήματος. Λογικό είναι αυτό. Έχουμε όμως τα αντιϊκά φάρμακα που τα διαχειριζόμαστε για τις υποπαραλλαγές και πάνε οι ασθενείς πολύ καλά. Αυτά όλα μας βοηθάνε. Πολύ ωραία. Για το εμβόλιο μόλις τελειώσει και πάρει τις τελικές υπογραφές που ασχολούνται αρκετές επιστημονικές ομάδες και αρκετές εταιρείες φαρμακευτικές. Τότε θα μιλήσουμε γι' αυτό. Κάτι τελευταίο. Είπε όμως ότι σε πρώτη φάση οι έχοντες υποκείμενα νοσήματα, είπε η κυρία Πρόεδρος. Έτσι κυρία Πρόεδρε, έτσι είπατε. Κυριολεκτείτε εσείς. Οι μεγάλοι σε ηλικία και οι έχοντες υποκείμενα νοσήματα. Μάλιστα, ωραία, έτσι. Για πέστε μου κάτι άλλο, να κλείσουμε. Μια νέα υποπαραλλαγή, λέει, βρέθηκε στο Ισραήλ, στην Δανία και στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Έχουν ονομάσει την παραλλαγή, υποπαραλλαγή, BAX, και είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που έχουμε την αίριδα. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε
πολλές ακόμα υποπαραλλαγές στην κοπροβέλα. Δεν το έχουμε αποκλείσει αυτό. Άλλωστε εδώ μαζί σας και σε άλλες εκπομπές έχουμε πει ότι ο κορονοϊός είναι εδώ, οι υποπαραλλαγές είναι εδώ και εμείς πρέπει να προσέχουμε. Το ερώτημα λοιπόν είναι απλώς μετά από 2,5 χρόνια είναι λογικό ο κόσμος να θέλει να αισθανθεί ελεύθερος. Φέτος ήταν η πρώτη χρονιά που έκανε ελεύθερες διακοπές. Είδαμε έναν κόσμο που άλλαξε το χαρακτήρα, οι άνθρωποι άλλαξαν, εκφράζονται διαφορετικά, δεν είναι φοβισμένοι, είναι χαρούμενοι. Όλα αυτά τα είδαμε φέτος και έπρεπε να γίνουν. Κάτι τελευταίο, επειδή λέτε και το ξέρω και εγώ το μαθαίνω ότι θα υπάρξουν υποπαραλλαγές συνέχεια στον χρόνο που πρέπει να τις αντιμετωπίζουμε. Αποκλείεται την περίπτωση κάποια στιγμή μία υποπαραλλαγή να είναι πιο επικίνδυνη από αυτή που είχαμε ζήσει πριν από 2-3 χρόνια και μας έκλεισε τα σπίτια μας? Εγώ θα σας πω ότι όποιος απαντήσει σε αυτό δεν ξέρει τι του γίνεται. Κανένας δεν γνωρίζει τι μπορεί να συμβεί. Εμείς πιστεύουμε βάσει των δεδομένων, βάσει μέχρι τώρα επιδημιολογικά τι έχει γίνει, ότι οι επόμενες υποπαραλλαγές θα είναι όχι όπως ήταν, ας πούμε, η Δέλτα, ένα παράδειγμα. Τόσο ισχυρή, τόσο επιθετική. Αυτό πιστεύουμε. Αλλά δεν αποκλείουμε τίποτα, γιατί δεν μπορούμε να απαντήσουμε σε αυτή την ερώτηση. Να ετοιμάσω για 2 εμβόλια. το συνηθισμένο της γρίπης, έτσι, κυρία Πρόεδρε. Το συνηθισμένο... Της γρίπης θα το κάνουμε, θα το κάνουμε όλοι, από αυτό. Και αυτό το δεύτερο. Για 2 ετοιμαζόμαστε, έτσι, κύριε Κώστα. Ωραία. Νομίζω ότι τα εμβόλια έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Βεβαίως, και το έχετε δει όλοι. Και σώσανε κόσμο τα εμβόλια. Πράγματι. Το ξέρετε και από τις μελέτες και από το εξωτερικό και από τις άλλες χώρες, όχι μόνο από τη δική μας. Πράγματι. Εμείς εδώ στην εκπομπή του κ. Χαρδαβέλα και τους ανεμβολίαστους υποστηρίξαμε Συμβούλιο Επικρατείας και είμαστε πολύ εμβολιασμένοι εμείς, έτσι. Οπότε τελείωσε, κυρία Παγώνη. Τα εμβόλια άλλωστε τα κάνουμε από όταν γεννιούνται τα μωρά. Ξεκινάμε από τις μικρές ηλικίες. Γιατί να αφήσουμε. Ζητούμε λοιπόν τους εμβολιασμούς όταν έχουν σώσει κόσμο. Κύριε Παγώνη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή κυρία Πρόεδρος. Πάντα έτσι τα λέει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στα θέματα όμως, τα άλλα που λέμε να το κουβεντιάσουμε τον κύριο Μητρόπουλο που τον... θα τον εκμεταλλευτούμε σήμερα. Ήρθα για σένα και μετά από σένα αύριο πρωί 5 ώρα σηκώνομαι να πάω στον Αυτιά, στον γύρο Αυτιά, γιατί κάνει έναρξη. Αύριο κάνει έναρξη. Καλή επιτυχία, Γιουγάτη. Ήρθα για σένα, τους δύο καλούς μου φίλους. Καλή επιτυχία, Γιώργο μου, καλέ. Λοιπόν, θέλω να δούμε λοιπόν δύο λεπτά τα 5 αλλαγές που έχω σημειώσει στις συντάξεις για το φθινόπωρο. Πρώτον, εισφορά αλληλεγγύης. Δεύτερον, το πέναλτι για εργαζόμενους συνταξιούχους. Τρίτον, τη σύνταξη χειρίας, σύνταξη με χρέη και επίδομα προσωπικού, προσωπική διαφοράς. Σύνταξη χειρίας. Είναι 5 βασικά ζητήματα που απασχολούν όλους τους συνταξιούχους. Ας τα ξεκινήσουμε ένα-ένα. Από τις 5, κύριε Χαρδαβέλα, οι 4 είναι σε σχετικά θετική κατεύθυνση. Η μία συγκράτησα και δεν παίζει πολύ. Θα πάνε να τις κόψουν. Πάνε να κόψουν γιατί μέχρι και να το προσέξουν. Είχαμε κάνει αγώνα και στην εκπομπή και με τον Γιώργο τον Αυτιά. Γιατί τι γίνεται? Η χείρα όταν παίρνει τη δική της σύνταξη παίρνει και την εθνική και την ανταποδοτική. Όταν παίρνει του συζύγου, το αείμνηστο, παίρνει 2 εθνικές. Ενώ ο νόμος Κατρούγκαλο απαγόρευε. Τώρα επιχείρησε ο υφυπουργός πριν λίγο καιρό να σφάξει, να κόψει τη μία από τις 2 συντάξεις την εθνική. Και τώρα διάβαζα προχθές σε μεγάλη εφημερίδα ότι επαναφέρει. Είναι κακή εξέλιξη εάν κόψει τη μία εθνική από τις 2 συντάξεις που παίρνουν οι χείρες. Είναι κακή εξέλιξη. Οι άλλες 4 που έχετε και τις αναφέρετε... Εισφορά αλληλεγγύης, αυτό είναι ένα, είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να γίνει, διότι πληρώνει πολλοί κόσμος
εισφορά αλληλεγγύη συνταξίουχων. Ένας ιδιότυπος φόρος. Έχουμε ζητήσει αυτό να καταργηθεί. Δεν έχει αποφασιστεί ακόμη τίποτα. Δεν έχει. Έχει καταργηθεί η φορολογική εισφορά αλληλεγγύης. Δεν έχει καταργηθεί η συνταξιοδοτική. Άρα η λεγόμενη ΕΑΣ καλώς το θέτεται, διότι βλέπουν την εκπομπή σας και κυβερνητική. Πρέπει αυτό να τελειώσει, να καταργηθεί. Ποιο είναι το πέναλτι για τους εργαζόμενους συνταξιούχους? Είναι αυτό που ήταν. Που τις παίρνανε πόσα, 70%? 30% ο σημερινός νόμος, 60% έπαιρνε ο προηγούμενος νόμος Κατρούκαλου. Εδώ η κυβέρνηση είπε κάτι... Για όσους οι συνταξιούχους εργάζονται. Απασχολούνται, σωστά. Εδώ η κυβέρνηση βγήκε δια του κυρίου Γεωργιάδη και είπε στην αρχή, και ο κόσμος χάρηκε πολύ, που είπε εγώ θα καταργήσω το 30% που πληρώνουν οι συνταξιούχοι. Μέχρι και καλά. Εδώ και 20 μέρες σέρνονται διάφορα σενάρια ότι μετά την κατάργηση του 30% που πληρώνουν οι απασχολούμενοι συνταξιούχοι, κάτι άλλο θα υπάρξει, θα φορολογούνται και μπορεί καμιά φορά φορολογούνται και ίσα με αυτό που πληρώνανε ως περικοπή. Τι λέμε εμείς ως συγκορυφαία εκπομπή ενημέρωσης, τη δική σας, κύριε Χαρδαβέλα, λέμε να αναμένουμε τη σχετική διάταξη και θα επανέλθουμε να δώσουμε διευκρινήσεις. Τώρα τι θα γίνει οι συνταξιούχοι με χρέη? Εδώ υπάρχει και εδώ μια καλή εξέλιξη. Εύχομαι η κυβέρνηση να το πάει όπως το ξεκίνησε ο κύριος Υπουργός Εργασίας, δηλαδή να δώσει τη δυνατότητα σε 300.000 κόσμου που χρωστάνε πολλά χρήματα στον ΕΦΚΑ λόγω μνημονίων, λόγω κορονοϊού, λόγω οικονομικής κρίσης διαρκείας, να πάρουν και σύνταξη και να πληρώσουν τμήμα των οφειλών. Περιμένουμε και εδώ τη διάταξη που θα έρθει την άλλη εβδομάδα. Θα εξηγήσουμε από την εκπομπή. Και τώρα, για να κλείσουμε το επίδομα προσωπικής διαφοράς. Τι κάνει εδώ η κυβέρνηση? Επειδή υπάρχει πολλοί κόσμος που με τις αυξήσεις, κύριε Χαρδαβέλα, κρατάει ακόμα την προσωπική διαφορά. Σε αυτόν η κυβέρνηση... Συγγνώμη, έχουμε υπάρξει την υπόψη ότι 1η Ιανουαρίου δίνεται αύξηση στις συντάξεις 4%. 4% σε όλους ανεξαίρετος. Αλλά δεν θα τη δουν και δεν θα την πάρουν αυτοί που έχουν προσωπική διαφορά. Η καταβολή όμως, κύριε Χαρδαβέλα, όταν λέμε Γενάρη, η καταβολή γίνεται το Δεκέμβρη. Διότι οι συντάξεις προκαταβάλλονται. Άρα σε 3 μήνες θα πάρουν την αύξηση 4%. Όλοι οι συνταξιούχοι. Με έναν αστερίσκο σε αυτό που είπατε. Όσοι έχουν πάνω από 1 εκατομμύριο κόσμο, έχει μεγάλη προσωπική διαφορά. Αυτοί δεν θα πάρουν, θα τη δουν και δεν θα την εισπράξουν, αλλά θα σβήσουν κομμάτι της προσωπικής διαφοράς. Τι λέμε εμείς στην εκπομπή σας, κύριε Χαρδαβέλα? Επιτέλους η κυβέρνηση να καταργήσει, διότι αυτό είναι μείωση σύνταξης, να καταργήσει την προσωπική διαφορά και να την ενσωματώσει στη σύνταξη του συνταξιού. Η προσωπική διαφορά πάντως, εάν δεν καταργηθεί, κάποια στιγμή θα σβήσει. Θα σβήσει. Το 25 είναι αυτό. Φέτος θα σβήσει για 150.000, αλλά μένει άλλο 1 εκατομμύριο. Υπάρχει κόσμος που έχει 500 ευρώ προσωπική διαφορά. Αυτή θα σβήσει σε 10 χρόνια. Τι θα κάνει ο συνταξιούχος? Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και μετά θα πάμε σε άλλο θέμα, για να επιστρέψουμε στα συνταξιοδοτικά μας με τον κύριο Μητρόπουλο σε 5-10 λεπτά. Ξέρετε πολύ καλά, κυρίες και κύριοι, ότι το τελευταίο καιρό Ελλάδα και ΗΠΑ ζουν το μεγάλο τους έρωτα. Αλλά σε έναν έρωτα ανταλλάσσονται δώρα. Αρκεί τα δώρα αυτά να δίνονται και από τις δύο πλευρές. Να μην είναι μόνο η μία να ζητάει και να παίρνει και να μην δίνει. Μας έχουν ζητήσει την βάση της Σούδας, επέκταση, τη δώσαμε. Μας ζητάνε την Αλεξανδρούπολη για μια άλλη βάση επίσης, προφανώς την έχουμε δώσει. Τώρα μας ζητάνε και τη Σκύρο. Η Σκύρος, ένα νησί με πολύ σημαντικό αεροδρόμιο για το Αιγαίο, γιατί είναι στην καρδιά του Αιγαίου. Η Σκύρος, όπως ξέρετε, τώρα από ό,τι μαθαίνω, περνάει στην Αμερικάνικη Γερουσία μια τροπολογία, μια διάταξη που λέει ότι με την ευκαιρία της σύσφιξης των σχέσεων των δύο χωρών, θέλουμε και στη Σκύρο. Θα δούμε αν θα γίνει ή όχι. Για όλα αυτά όμως, το ερώτημα για μένα είναι, δίνεις, παίρνεις κάτι? Ωφελήσει και πού και πώς?
Αυτό είναι και ένα κέριο ερώτημα που θα υποβάλω αμέσως τώρα στον τέος πρέσβη καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, τον κύριο Ιωκημίδη. Καλησπέρα, κύριε Ιωκημίδη. Καλησπέρα σας, κύριε Χαρδαβέλα. Καλησπέρα, κύριε Μητρόπουλα, αγαπητέ συνάδελφοι. Καλησπέρα, κύριε καθηγητά. Το ερώτημά μου, λοιπόν, κύριε Ιωκημίδη, είναι το εξής, το πρώτο. Δίνουμε. Παίρνουμε κάτι από τους Αμερικάνους. Ωφελούμαστε σε κάτι ή απλά παρέχουμε? Κοιτάξτε, προφανώς ωφελούμεθα, αλλά για να έρθουμε στο προκείμενο σε ό,τι αφορά τη σκύρο, νομίζω ότι οι Αμερικάνοι δεν μας έχουν ζητήσει καμία σκύρο. Και ούτε πρόκειται, ξέρετε, να εγκαταστήσουν βάση σε κανένα νησί απολύτως. Η Ελλάδα είχε ζητήσει οι Αμερικανοί να εγκαταστήσουν βάση στη σκύρο το 2021, όταν συζητούσαμε την ανανέωση της αμυντικής συμφωνίας, δηλαδή Ελλάδα-Ηνωμένων Πολιτειών. Αλλά τότε οι Ηνωμένες Πολιτείες αρνήθηκαν κατηγορηματικά να εγκαταστήσουν βάση στην σκύρο. Και ξέρετε, η τροπολογία στην οποία αναφερθήκατε είναι στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Ακριβώς. Έχει περάσει από τη Βουλή των Αντιπροσώπων, αλλά θα έχει ένα πολύ μεγάλο δρόμο για να υιοθετηθεί σε τελική φάση τον Νοέμβριο στο νόμο για τον προϋπολογισμό των Ηνωμένων Πολιτειών. Ναι, ναι, ναι. Αλλά ξέρετε, η εν λόγω τροπολογία δεν αφορά την εγκατάσταση βάσεων σε ελληνικά νησιά. Ουσιαστικά ζητάει η Βουλή των Αντιπροσώπων από την διοίκηση να συντάξει μία έκθεση αξιολόγησης των αμερικανικών βάσεων στην Ελλάδα και εάν είναι δυνατόν να εγκατασταθούν βάσεις στο σύνολο της επικράτειας της χώρας, χωρίς να κάνει αναφορά σε κανένα ιδιαίτερο νησί. Αλλά εν πάση περιπτώσει, η πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών είναι να μην εγκατασταθούν αμερικανικές βάσεις σε νησιά, διότι ξέρετε, κάτι τέτοιο θα σήμαινε πλήρη ρήξη των σχέσεων με την Τουρκία. Διότι η Τουρκία είναι σφόδρα αντίθετη στην εγκατάσταση βάσεων σε ελληνικά νησιά. Επομένως, η προτεραιότητα των Αμερικανών της Ουάσιγκτον είναι η ανάπτυξη της Αλεξανδρούπολης ως κύριας βάσης, κάτι ανάλογο με τη Σούδα που είναι στην Κρήτη, και όχι εγκατάσταση ούτε στη Σκύρο, ούτε στη Λίμνο, ούτε σε κανένα άλλο νησί. Επομένως, έχει δημιουργηθεί, νομίζω, μία μεγάλη παραξήγηση σε ό,τι αφορά τα ελληνικά νησιά και τις αμερικανικές βάσεις. Γιατί τις τελευταίες μέρες πολλή κουβέντα γίνεται και δημοσιεύματα υπάρχουν για τη Σκύρο, ότι ενδιαφέρονται οι Αμερικάνοι για τη Σκύρο, βάλουν το πόδι τους εκεί κλπ. Για πάρετε όμως τώρα, αυτή η ανάπτυξη στην Αλεξανδρούπολη του λιμανιού που θα χρησιμοποιήσουν και οι Αμερικανοί, σε τι βαθμό ωφελεί την Ελλάδα και τι μας προσφέρει? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα η ανάπτυξη της Αλεξανδρούπολης ενισχύει τον στρατηγικό ρόλο της Ελλάδας στην ευρύτερη περιοχή. Μας. Η Αλεξανδρούπολη απεδείχθηκε ιδιαίτερα χρήσιμη σε ό,τι αφορά τον πόλεμο στην Ουκρανία. Επομένως, αυτό καθ' αυτό το γεγονός προσδίδει στην Ελλάδα μια ισχυρότερη φωνή σε ό,τι αφορά τις στρατηγικές και τις γεωπολιτικές εξελίξεις στην περιοχή, και αυτό νομίζω είναι σημαντικό. Από την άλλη μεριά επίσης, νομίζω ότι αποτελεί μια επένδυση για την ελληνική ασφάλεια και γι' αυτό άλλωστε ενοχλεί σφόδρα και την Τουρκία. Θα έχετε προσέξει ότι η Τουρκία είχε ενοχληθεί πάρα πολύ από το γεγονός ότι οι Αμερικανοί έχουν επιλέξει την Αλεξανδρούπολη και έχουν εγκαταστήσει εκεί στρατιωτικές βάσεις και πρόκειται να την αναπτύξουν ακόμη περισσότερο. Επομένως, έχει πολλαπλά ωφέλη για την Ελλάδα. Βεβαίως, θα ήταν πολύ καλύτερο εάν είχαμε από πλευράς Ηνωμένων Πολιτειών μια ισχυρότερη εγγύηση για την ελληνική ασφάλεια και την ελληνική κυριαρχία που δεν την έχουμε. Δηλαδή, αν είχαμε μία επιστολή ανάλογη με αυτή που είχε στείλει ο τότε Υπουργός Εξωτερικών, ο Χένρι Κίσιγκερ, στη δεκαετία του 70 στο Δημήτριο Μπίτσιο, δεν έχουμε κάτι ανάλογο τόσο ισχυρό όσο εκείνης της εποχής. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, και αυτό το οποίο έχουμε αυτή τη στιγμή, το οποίο είναι ηπιότερο, είναι σχετικά, θα έλεγα, χρήσιμο. Επομένως, νομίζω η παρουσία των ΗΠΑ στην Αλεξανδρούπολη είναι θετική και για την Ελλάδα.
Περνάμε. Δηλαδή, είπε ο κύριος καθηγητής, τους παρακαλούμε να έρθουν να ανοίξουν βάσεις και το σκέφτονται ή δεν θέλουν. Έτσι λέει ο κύριος καθηγητής και είναι ο γυρότερος όλων. Δηλαδή, καταλάβαμε πώς είχε το θέμα. Διότι γράφουν για Σκύρο και για άλλα, σου λέει, θα το δούμε, ναι, κάνουμε ναι, μία έρευνα. Ξέρουμε το έτοιμά σας, αλλά. Εμείς τους στέλνουμε. Παλιότερα. Η Ελλάδα ζητάει από τους Αμερικανούς να εγκαταστήσουν βάσεις. Δεν ζητούν οι Αμερικανοί να εγκαταστήσουν βάσεις στα νησιά. Άλλαξε ο κόσμος πολύ. Επομένως, πολύ φασαρία για το τίποτα νομίζω. Καλά το λέτε. Πάντα έτσι έγκυρος και ωραίος. Κάτι τελευταίο, κύριε καθηγητά. Περνάμε μια φάση ηρεμίας με την Τουρκία, εν πάση περιπτώσει. Νομίζω ότι θα συνεχίσουμε έτσι ή... είναι πολύ πρόσκαιρη αυτή η γαλήνη που επικρατεί στις ελληνικές σχέσεις. Κοιτάξτε, κύριε Χαρδαβέλα, νομίζω ότι ο πρόεδρος Ερντογάν θέλει να συνεχίσει αυτή την πολιτική για μία σειρά από λόγους. Δηλαδή να εξομαλύνει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Και αυτό το κάνει διότι αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα, θέλει να προσεγγίσει τη Δύση και ιδιαίτερα την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά αυτό εξαρτάται και από την φωνή και την στάση της Αθήνας. Ως εκ τούτου θα συνεχίσει σε αυτή την πολιτική. Σε ό,τι αφορά το Κυπριακό, αυτό είναι μια διαφορετική υπόθεση. Δεν εμπίπτει στην ίδια εξίσωση. Είναι κάτι διαφορετικό για την Τουρκία. Αλλά σε ό,τι αφορά τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, στόχος είναι η εξομάλυνση. Επομένως, νομίζω ότι θα πρέπει να αξιοποιήσουμε αυτό το παράθυρο ευκαιρίας που έχουμε, προκειμένου να βελτιώσουμε τις σχέσεις και να επιλύσουμε όσα προβλήματα μπορούμε να επιλύσουμε, ορισμένα δεν μπορούμε να τα επιλύσουμε, είτε μέσω διαπραγμάτευσης, είτε μέσω παραπομπής του στη διεθνή δικαιοσύνη, δηλαδή στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Άλλος τρόπος για ειρηνική επίλυση των προβλημάτων δεν υπάρχει. Και γιατί έφερε πάρα πολύ, ξέρω και μην το με την Αλβανία, η Χάγη, τι μπορεί να βγάλει, κύριε καθηγητά, τι μπορεί να βγάλει τώρα, έτσι αισθάνεται τη γειτονία, ο Ράμα και τι μπορεί να βγάλει, μπορεί να πει και κάτι για τα ζητήματα και τις εξαλωσύνες των Τούρκων. Η Χάγη, τι μπορεί να βγάλει. Κύριε Μητρόπουλε, εάν τελικώς με την Αλβανία πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο, στη Χάγη, αλλά για να πάμε θα πρέπει να υπογράψουμε συνυποσχετικό. Και εδώ δυστυχώς με ευθύνη της Αλβανίας καθυστερούμε πάρα πολύ. Μάλιστα. Δεν έχουμε προχωρήσει στην διαδικασία υπογραφής του συνυποσχετικού. Οτιδήποτε αποφασίσει για την οριοθέτηση θαλάσσιων ζωνών, δηλαδή ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδας, προφανώς θα αποτελέσει ένα προηγούμενο. Ορίστε. Και για την οριοθέτηση με την Τουρκία στο Αιγαίο. Έτσι. Κατά συνέπεια έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τι θα πει στο εκεί, τι ακριβώς θα αποφασίσει το Διεθνές Δικαστήριο στην περίπτωση της Αλβανίας, εάν και εφόσον τελικώς καταφέρουμε να προσφύγουμε στο Διεθνές, στην Χάγη, στο Διεθνές Δικαστήριο. Σωστό. Και εκεί μην ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξαιρετικά. Γεια σας, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Είναι εξαιρετικός. Αναλυτής, ενημερωμένος, σοβαρός. Αλλά και εμείς τα ερωτήματα το αφήνουμε. Επιστρέφουμε στα δικά μας λοιπόν. Τα ασφαλιστικά μας, τα εργατικά μας κλπ. Για πες μου, κύριε Μητρόπουλε, διάβαζα σήμερα στα νέα ένα μεγάλο πρωτοσέλιδο γιατί πρέπει να πάρουν, λέει, σύνταξη οι εργαζόμενοι που μπορούν μέσα στο 25, μέχρι το 25. Γιατί. Σε άλλη εφημερίδα σημερινή, ναι, υπήρχε πρωτοσέλιδο, σ' άλλη σημαντική βέβαια, ναι, γιατί πρέπει να πάρουν το 23. Το 23. Η εγκύρια δική σου εφημερίδα, η προηγούμενη που δούλευες και όπως είπα και τίμησε και σε τίμησε και το τίμησες πολύ με εξαιρετική δουλειά, λέει 25. Εμείς θα τα εξηγήσουμε αυτά και σε άλλη εκπομπή, αλλά και τώρα πρέπει σπέβδουμε να πούμε. Τι να πούμε στον κόσμο. Να πούμε στον κόσμο και να μας προσέξει. Να προσέξει τι λέγουμε σήμερα στην εκπομπή του κυρίου Χαρδαβέλα. Ότι όποιος μπορεί να βγει το 23, να βγει οπωσδήποτε, διότι θα πάρει μεγαλύτερη αύξηση και από αυτή που δόθηκε το 22, αλλά και από αυτή την αύξηση που θα δοθεί τα επόμενα χρόνια. Άρα εμείς
η δική μας επιστημονική ένωση και η εκπομπή σας συστήνει να κάνουν χρήση του δικαιώματος εντός του 23, διότι αναπροσαρμόζεται, λέει ο νόμος, όσοι βγουν το 23, κύριε Χαρδαβέλα, αναπροσαρμόζεται οι συντάξιμες αποδοχές με τον πληθωρισμό του 22 που ήταν 9,6. Τέτοιος πληθωρισμός δεν θα υπάρξει τα μελούμενα χρόνια, άρα θα είναι οι πιο τυχεροί στο τελικό αποτέλεσμα της σύνταξης όσοι κάνουν χρήση το 23. Το σημαντικό ρεπορτάζ σε εφημερίδα στα Νέα έχουν κάποια επιχειρήματα, αλλά εδώ να προσέξει ο κόσμος και να ακούσει αυτό το οποίο σου στείνει η εκπομπή. Μπορούν να εξαγοράσουν και κάποια χρόνια, άμα τους λείπουνε. Μπορούν να εξαγοράσουν. Η λεγόμενη και πλασματική εργασία. Η εξαγορά γίνεται για δύο λόγους. Και μου λείπουν χρόνια για να θεμελιώσω. Έχω 32, θέλω 35, βγαίνω. Έχω 37, θέλω άλλα 3 για 40, βγαίνω. Άρα και εξαγορά για να βγατήσω τα χρόνια, αλλά και εξαγορά για να βγατήσω τη σύνταξη. Άρα η εξαγορά για πλασματικά χρόνια στρατού, σπουδών, παιδιών, επιδοτούμενης ανεργίας ή ασθένειας γίνεται και για να πάω νωρίτερα στη σύνταξη, αλλά και για να πάρω μεγαλύτερη σύνταξη. Πολύ ενδιαφέρον. Τώρα, αλλά να αφήσουμε λιγάκι τα θέματα αυτά και να πάμε ένα ταξίδι στην πανέμορφη Πάρο, όπου ξεκίνησε το λεγόμενο κίνημα της Πετσέτας. Δεν μου αρέσει ο τίτλος, το έχω πει πολλές φορές. Κίνημα απελευθέρωσης της παραλίας, ας το πούμε έτσι, είναι πιο εύβοχο. Έχουμε λοιπόν συνδεθεί με την Πάρο και με τον κύριο Ροκονίδα. Ο κύριος Ροκονίδας είναι κάτοικος Πάρου, είναι ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης στο Δήμο της Πάρου και θέλω να μας πει μερικά πράγματα. Καλησπέρα κύριε Ροκονίδα. Γεια σας. Καλησπέρα κύριε Ροδαβέλα, σε εσάς, τον καθηγητή και στους τηλεθεατές. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Για πέστε μου, ποια είναι η εξέλιξη του κινήματος, καλή ή έχει ξεφουσκώσει λιγάκι ή υπάρχουν αποτελέσματα ουσιαστικά? Θα έλεγα ότι οι εχθροί αυτού του κινήματος, που είναι ένα κίνημα για τις ελεύθερες παραλίες και όχι ούτε για την Πετσέτα ούτε για την Ομπρέλα, είναι ένα κίνημα το οποίο αναπτύχθηκε μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, έχει εξελιχθεί μέσα στο τελευταίο δίμηνο και που παρά τις προβλέψεις εκείνων που περίμεναν ότι θα ξεφουσκώσει, δυστυχώς για εκείνους δυναμώνει με το πέρασμα του χρόνου. Έχουν απελευθερωθεί παραλίες για τον κόσμο, αυτό έχει σημασία. Υπάρχουν ήδη κάποιες παραλίες οι οποίες εν μέρη έχουν απελευθερωθεί και οι οποίες πρέπει να πούμε ότι είχαν καταληφθεί στο 100% από μπρυλοκαθίσματα, ενώ δεν είχαν καμία διοδότηση κάποιοι για την κατάληψή τους. Και πρέπει να σας πω επίσης ότι ήδη γίνονται το τελευταίο διάστημα εκτεταμένοι έλεγχοι και από εκτές βρίσκεται στην Πάρο και ο εισαγγελέας εφετών Αιγαίου, ο κύριος Σομπατζόγλου. Τουλάχιστον από ό,τι διαβάζω σήμερα έχουν γίνει 5 συλλήψεις και έχει κινηθεί η αυτόφορη διαδικασία για παράβαση, για παράνομα ομπρελοκαθίσματα που έχουν καταλάβει αυθαίρετα δημόσιο χώρο. Να, για πάστε μου κάτι. Τι ρόλο παίζει ο Δήμος στην περίπτωση αυτή? Γιατί πολλοί μου παραπονιούνται από την Πάρο, φίλοι μου. Εγώ στην Πάρο κάθε καλοκαίρι ερχόμουν και έμενα στον Αμπελά. Τα έχω σταματήσει γιατί για μένα η Πάρο δυστυχώς έχει αλλάξει μορφή. Για πέστε μου. Έτσι. Ξέρω. Το καταλαβαίνετε. Για πέστε μου, ο Δήμος τι ρόλο παίζει σε όλη αυτή την ιστορία? Γιατί πολλοί με ρωτάνε τι ρόλο παίζει ο Δήμος, εν πάση περιπτώσει. Κοιτάξτε. Ο Δήμος ουσιαστικά είναι ένας μεσάζοντας, με βάση το νομοθετικό πλαίσιο, είναι ένας μεσάζοντας μεταξύ των επιχειρηματιών που δραστηριοποιούνται στη συγκεκριμένη περίπτωση και της κτηματικής εταιρείας του Δημοσίου. Ναι. Εκείνο που μπορεί να κάνει ο Δήμος είναι να ελέγξει αν τηρούνται τα συμφωνητικά που έχουν υπογραφεί και να παρακολουθεί εάν τελικά σε περίπτωση που υπάρχει παραβατικότητα, εάν τελικά από μέρους της κτηματικής εταιρείας του Δημοσίου λαμβάνονται τα απαραίτητα μέτρα. Για να φτάσουμε στο σημείο αυτό όμως, να ξεκινήσει το κίνημα να ξυλώνονται κλπ. Θα πει ότι ο Δήμος μέχρι τώρα ούτε ήλεγε,
ούτε αντιμετώπινε τις παραβάσεις σωστά. Είναι σωστό αυτό. Είναι σωστό αυτό που λέτε. Όπως επίσης υπάρχει κάτι άλλο. Η νομοθεσία στην προκειμένη περίπτωση είναι τόσο περίπλοκη που ουσιαστικά θα έλεγε κανείς ότι είναι διαμορφωμένη με αυτόν τον τρόπο για να ευνοεί ακριβώς την αυθαιρεσία και την παραβατικότητα. Μάλιστα. Διότι στην πράξη και να γίνει ο έλεγχος, να γίνει ο έλεγχος από την Επιτροπή του Δήμου, θα συντάξει μια έκθεση ελέγχου. Η έκθεση ελέγχου θα πάει στην κτηματική εταιρεία του Δημοσίου. Εάν και πότε αυτή θα εκτιμήσει ότι πρέπει να επιβάλλει ένα πρόστιμο. Πρόστιμο το οποίο μπορεί να αμφισβητηθεί από τον επιχειρηματία, όπως καταλαβαίνετε, μέσω της δικαστικής οδού. Και τουλάχιστον μέχρι στιγμής δεν έχουμε από μέρους της κτηματικής δείγματα αφαίρεσης αδειών στην περίπτωση παραβατικότητας και μάλιστα επαναλαμβανόμενης. Λοιπόν, εκείνο ένα από τα αιτήματα τα οποία εμείς θέταμε, γιατί πρέπει να σας πω ότι πρόσφατα προκαλέσαμε ένα δημοτικό συμβούλιο όπου ουσιαστικά σύραμε και τη δημοτική αρχή σε κάποιες αποφάσεις. Ένα λοιπόν από τα, ένας από τους άξονες των αιτημάτων μας είναι ακριβώς η αλλαγή της νομοθεσίας, ώστε τελικά να απλοποιηθεί η διαδικασία, η διαχείριση των παραλίων να βρεθεί στα χέρια των Δήμων και να μπορεί με έναν σύντομο τρόπο να γίνεται ο έλεγχος, το πρόστιμο, η αφαίρεση των αδειών και η απόσυρση των ομολογαπησμάτων που δεν θα έπρεπε να βρίσκονται εκεί. Πράγματα που δεν γίνονται. Ελπίζω να γίνουν στο μέλλον. Πράγματα που δεν γίνονται. Μάλιστα. Όπως επίσης, ανεξάρτητα από την διαδικασία ας πούμε, που προβλέπει ο νόμος, η δικιά μας η άποψη είναι ότι η Δημοτική Αρχή πέρα και έξω από τον νόμο θα έπρεπε να προασπίζει το δικαίωμα των πολιτών για την πρόσβαση στις παραλίες, να υπάρχει δηλαδή ελευθερία στην πρόσβαση αυτή και όχι να καλλιεργούνται επιχειρήματα του τύπου εκτός από τις παραλίες που έχουμε μπρουλοκαθίσματα, έχουμε και άλλες τις οποίες δεν υπάρχουν. Γιατί ήταν και μια επιχειρηματολογία από μέρους της Δημοτικής Αρχής που ακούστηκε έντονα το τελευταίο διάστημα. Κύριε Κορίδα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία μας. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Να είστε καλά. Γεια σας. Να είστε καλά κι εσείς. Καλό βράδυ. Και θα κοιτάξω από Δευτέρα Τρίτη να επικοινωνήσω με τον Δήμαρχο Πάρου να ακούσω και αυτόν τι λέει. Πάμε πάλι στα θέματά μας με τον κύριο Μητρόπουλο. Κύριε Μητρόπουλε, έρχονται κάποιες συμβάσεις εργαζομένων κατά παραγγελία. Ήταν και. Δηλαδή, διάβαζα και το κουβεντιάζαμε και προχθές, το νομίζω. Ήταν και πρωτοσέλιδος της εφημερίδας Τα Νέα προχθές. Οι συμβάσεις μηδενικών ωρών. Το λέει και η λέξη. Τι είναι αυτό? Συμβάσεις χωρίς να λέει ο εργοδότης στον εργαζόμενο για πόσες ώρες τον προσλαμβάνει. Είναι ad hoc, λέμε, κατά περίπτωση, τον προσλαμβάνει και του λέει, έλα. Για 4 ώρες. Και θα δουλέψει. Όχι, δεν του λέει, θα δουλέψεις. Θα δουλέψεις. Θα δούμε πόσο. Και θα δούμε. Θα δούμε πόσο. Άρα λοιπόν και μέχρι τώρα στο εργατικό δίκαιο το να αναφέρει ο εργοδότης στη σύμβαση για πόσο χρόνο προσλαμβάνει ήταν απαραίτητος όρος. Δηλαδή ήταν η σύμβαση δεν ίσχυε αν δεν ξέρει και δεν οριζόταν. Ναι, ναι. Τώρα έρχεται και αυτό το νέο φρούτο από την Ευρώπη. Θα δούμε πώς θα το διατυπώσει ο Υπουργός. Έσπευσε και είπε και έκανε και μία, ίσως δεν είχε ενημερωθεί και είπε για 2-8 ώρα που δεν μπορεί να ισχύσει 2-8 ώρα, δεν μπορεί να ισχύσει ο θεσμός των 2-8 ώρων, διότι ο νόμος εδώ και δεκαετίες υπαγορεύει και υποχρεώνει να έχει ο εργαζόμενος 11 ώρες υποχρεωτικές ανάπαυση, υποχρεωτικής ανάπτυξης το 24ωρο. Άρα λοιπόν περιμένουμε εδώ πώς θα διατυπωθεί και είναι αυτό που είπατε τώρα στην ερώτησή σας. Μία παραλλαγή αυτού που εξηγήσαμε είναι η πρόσληψη στην εργασία on call. Mm. On demand, μετά από αίτημα, μετά από παραγγελία. Και αυτό είναι το ίδιο πράγμα. Σε καλό με το τηλέφωνο, έλα δούλεψε. Δεν σου λέω πόσο, όσο έχω ανάγκη θα σε κρατήσω. Είναι νέες μορφές εργασίας. Που στο βέβαια, το επιτάσσει και το εφαρμόζει και η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η οδηγία, γιατί δείχνει και τη δική σας εμπειρία κλπ. Και βέβαια, τι λέει η Ευρώπη. Η Ευρώπη δεν του λέει του Αδωνή, του κ. Γεωργιάδη, υποχρεωτικά ψήφισε.
Του λέει, αν έχει στη χώρα σου. Αυτό δεν έχουν καταλάβει και κάποιοι συναδελφοί σας, δυστυχώς πολλοί και δικοί μου συναδελφοί. Ναι, ναι. Τι του λέει η οδηγία, θα την εξηγήσουμε, θα την φέρει μεθαύριο. Τι του λέει η οδηγία. Κύριε Γεωργιάδη και κύριε Μητσοτάκη, αν έχεις τέτοιες περιπτώσεις, ρύθμισέ τις και βάλε μια τάξη. Δεν του λέει φέρτες υποχρεωτικά. Αυτό οφείλαμε να το εξηγήσουμε, διότι κάποιος κόσμος έχει πάρει φόρα να ξεπατώσει τα δικαιώματα εργασίας. Και δυστυχώς και κόμματα, βλέπω και προοδευτικά και άλλα και συντηρητικά, δεν έχουν καταλάβει την ουσία. Δεν έχουν καταλάβει. Άρα λοιπόν δεν του λέει φέρτες. Του λέει αν έχεις τέτοιες όπως έχει το Βέλγιο ή η Ολλανδία, τακτοποίησέ τες. Κάτι τελευταίο κύριε Μητρόπουλε, ποιος αφορά η εργασία μέχρι τα 74. Ψηφίστηκε. Ναι. Δυστυχώς ή ευτυχώς ψηφίστηκε. Και τι λέει κύριε Χαρδαβέλα, τι λέει. Εδώ έχουμε εξηγήσει πολλές φορές κάποιον που είναι στα 67 του και λέει μου λείπουν 500 ένσημα. Πώς θα συμπληρώσω για να πάρω σύνταξη. Μέχρι τώρα τα προγράμματα του ΑΕΔ για τις δουλειές στο Δήμο είχατε και δικούς σας ανθρώπους, Μπουρίκα, όλα αυτά θυμόσαστε, η συγγραφέα, μια εξαιρετική κυρία και συγγραφές που είχε τέτοια σύμβαση και τις λέγαμε πως μπορούσε, όχι λόγω του ότι είχε αυτή τη σύμβαση, γι' αυτό το ανέφερα και την τιμούμε πολύ. Λοιπόν, τι συνέβαινε. Μέχρι τώρα όποιος είχε να δουλέψει σε προγράμματα για να εξασφαλίσει κάποια ένσημα, αν είχε περάσει τα 67 του απαγορευότανε. Τώρα έρχεται ο νόμος, ψηφίστηκε. Και το λέω γιατί πολλοί κόσμοι θα ωφεληθεί. Κάποιοι λένε μα μέχρι τα 74 θα δουλεύουμε. Άνοιξε παράθυρο για αύξηση ωραίων ηλικίας. Και σωστά το λένε. Άρα να ξέρει ο κόσμος κύριε Χαρδαβέλα ότι ενώ μέχρι τώρα στα προγράμματα των συμβασίχων μπορούσαν να μπουν μέχρι 67 ετών, τώρα μπορούν να μπουν μέχρι 74 για να πιάσουν τα ένσημα. Τώρα, η κυβέρνηση λέει για να πιάσει τα ένσημα. Εμείς, η θεωρητική και η πρακτική του εργατικού δικαίου, βλέπουμε ένα παράθυρο μεγάλο για να αυξηθούν τα όρια ηλικίας. Και εγώ το βλέπω αυτό το παράθυρο. Πάμε τώρα σε ένα μικρό διάλειμμα και μετά τα τηλέφωνα ανοιχτά για εσάς. Ξέρω ότι έχετε πάρα πολλά πράγματα να ρωτήσετε τον κύριο Μητρόπουλο. 2-11-18-60-001. Αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα είμαστε κοντά σας. Γρήγορα, γρήγορα λοιπόν κοντά σας φίλες και φίλοι, γιατί η ώρα περνάει και μας έχουν μείνει μόνο 20 λεπτά. Και θέλει τώρα να μιλήσει με τον κύριο Μητρόπουλο. Ξεκινάμε με την κυρία Ρούλα από το Κερατσίνη. Καλησπέρα κυρία Ρούλα. Ναι, καλησπέρα σας κύριε Καρδαβέλα. Γεια σας. Θα ήθελα να μιλήσω με τον κύριο Μητρόπουλο. Σας ακούει. Ορίστε κυρία Ρούλα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κυρία Ρούλα. Γεια σας. Θα ήθελα μία συμβουλή σας παρακαλώ, γιατί δεν γνωρίζω από αυτά. Πριν 1,5 χρόνο πήγα και έκανα μία διαθήκη. Έχω χάσει τον σύντροφό μου 3,5 χρόνια τώρα, τον άντρα μου. Μάλιστα. Μετά από 56 χρόνια ζωής μαζί. Μάλιστα. Και εγώ αύξηση στη σύνταξη δεν παίρνω. Θέλω αυτά που έχω κάνει στη διαθήκη να τους τα γράψω. Όχι βέβαια, εγώ τα παιδιά θα τα γράψουν. Δεν κατάλαβα κυρία. Μπορώ να τα πάρω από το συμβολιογράφο ή να πάω σε άλλο συμβολιογράφο να τα γράψω. Κυρία Ρούλα, δεν κατάλαβα. Έχετε ο σύντροφός σας έφυγε με διαθήκη, σας άφησε διαθήκη. Όχι. Εγώ πήγα και έκανα διαθήκη. Διαθήκη για περιουσιακά στοιχεία δικής. Ναι, για τα παιδιά μου. Ναι. Για να πάρουν από ένα σπίτι που έχουμε. Ωραία, κάνατε διαθήκη. Υπάρχει διαθήκη. Ή την αφήνετε στο σπίτι έτσι και λέτε σε κάποιον μετά από πολλά χρόνια εκεί πέρα όλα αυτά πώς, ή την δίνετε στο συμβολογράφο να την κρατάει. Έχετε διπλή επιλογή κυρία Ρούλα. Σε άλλο συμβολογράφο μπορώ να πάω. Μπορείτε να πάρετε αφού αποδεσμευτείτε από τον συμβολογράφο
που ήδη έχετε κάνει τη διαθήκη. Αυτή είναι η απάντηση, κυρία Ρούλα. Μπορεί να πάρετε αυτά που έχετε συμβολογράφημα, να πάρετε σε άλλο συμβολογράφημα. Να ξέρουμε γιατί αν μετά από δεκαετίες κλπ. Εσείς θα πρέπει ο συμβολογράφος έχει υποχρέωση εκ του νόμου να την εμφανίσει, να ξέρουμε ποιος την έχει κλπ. Έτσι. Κυρία Ρούλα, ευχαριστώ πάρα πολύ που μας πήρατε. Φεύγουμε από το Κερατσίνι και πάμε, παραμένουμε στην Αθήνα, στην κυρία Ελευθερία. Καλησπέρα, κυρία Ελευθερία. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Να μιλήσω με τον κύριο Μητρόπουλο. Ακούει. Ορίστε, κύριε. Λοιπόν, είμαι συνταξιούχα από το 10. Μάλιστα. Εργάστηκα σαν συνταξιούχα μέχρι το 14. Μάλιστα. Αυτά τα ένστημά μου μέχρι σήμερα δεν έχω πάρει ούτε ένα ευρώ. Ναι. Έχω πάει επανελειμμένος, έχω ενοχλήσει. Τα έχω γραπτός, ναι είναι έτσι, αλλά δεν υπάρχει λογισμικό. Είναι έτσι. Κυρία Ελευθερία, το πάγιο αυτό αίτημά σας απαντιότανε όπως σας είπε τώρα ότι δεν υπήρχε λογισμικό. Αλλά ξέρουμε ότι το επεξεργάστηκαν το λογισμικό και ήδη απαντούνε και τα υπολογίζουν. Αρκεί, κυρία Ελευθερία, να έχετε ζητήσει εγγράφος. Εγγράφος μου τα δώσανε τώρα πρόσφατα, πριν ένα μήνα. Άριστα, από άριστα. Την... Ωραία, ωραία. Το παρακολουθείτε. Μου τα δώσανε από το κάτω στο γκάζι που είναι, μάλιστα, από τα πετράλωνα. Μάλιστα, το παρακολουθείτε. Θα παρακολουθείτε και εμάς, διότι όταν αρχίσει η διαδικασία να χορηγούνται τα αναδρομικά από τέτοιες καταστάσεις, παρακαλούμε πολύ. Θα σας ενημερώσουμε από την εκπομπή του κυρίου Χαρδαβέλα. Εδώ είμαστε και θα αναμένετε σε έναν δύο μήνες, διότι το επεξεργάστηκα το λογισμικό και αποδίδουνε και σε άλλες περιπτώσεις όπως και τη δική σας. Άρα, κυρία Ελευθερία... αλήθεια αυτό που μου είπανε. Μάλιστα, μάλιστα. Είναι αλήθεια αυτό που σας είπανε, ότι καθυστερούσε η επεξεργασία του λογισμικού. Να περιμένετε, κυρία Ελευθερία. Ένα-δύο μήνες θα έχει λυθεί το πρόβλημά σας. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ που μας πήρατε. Και να πάμε, φίλες και φίλοι, στην Κυψέλη, στον κύριο Ιωάννη. Καλησπέρα, κύριε Ιωάννη. Καλησπέρα, κύριε Μητρόπουλε. Καλησπέρα, κύριε Γαβραδέλα. Καλησπέρα, καλησπέρα, κύριε Ιωάννη. Έχω το εξής. Είχα αγοράσει ένα οικόπεδο το 90, 200 μέτρα. Έχτισα ένα σπίτι 50 μέτρα. Πήρα νερό, φωτισμό και αυτά, ήταν εκτός σχεδίου. Δεν μπορώ τώρα όμως το πουλήσω, γιατί δεν το τραχοποίησα. Τι δεν το χτίσατε? Όχι, τι ορίστε? Όχι, την φωνή σας ακούτε, δεν ακούτε εμάς. Αλλά τώρα τι δεν το τακτοποίησατε? Δεν πήγατε να το κάνετε δικό σας? Αυτό το πράγμα δεν το έκανα, δυστυχώς. Μα έχουν και με τα χρόνια της χρησιχτησίας, είναι δικό σας, αφού το κατέχετε από το 90. Έπρεπε ναι, αλλά δεν μπορώ να πουλήσω. Ναι, λέω, έπρεπε να το είχατε νομοποιήσει, γιατί δεν μπορείτε, ναι, δεν μπορείτε να το πουλήσετε αν δεν το έχετε καταστήσει δικό σας, νομίμως εννοώ, ενώ είναι δικό σας, δεν το έχετε καταστήσει δικό σας. Μάλιστα. Έτσι είναι, κύριε Γιάννη. Αυτό πρέπει να κάνετε. Έτσι, κύριε, έπρεπε να το έχετε φροντίσει, γιατί σας είχαν συμβουλεύσει ότι με την πάροδο 20 ετών, με όποιον τρόπο κι αν περιήλθε στην κατοχή σας, έχει γίνει δικό σας λόγω του ότι το κατέχετε και το νέμεστε, το διαχειρίζεστε 20 και πλέον χρόνια. Αλλά έπρεπε να φροντίσετε να κάνετε... Τι να κάνετε? Θα πάει σε συμβολογράφο, γίνονται αυτά. Ναι, γίνονται αυτά. Αυτά, κύριε Γιάννη, με την Κυψέλη. Με το ότι πρέπει να πάτε σε ένα συμβολογράφο και να του πείτε αυτά που λέτε σε εμάς. Έτσι τώρα. Να τα βάλει σε ένα χαρτί, να το έχετε εσείς. Και δεν έχει να φοβάται. Έτσι κι αλλιώς δικό σας είναι. Άπαξ από το 90 συμβαίνει αυτό που μας είπε. Πάμε λοιπόν τώρα να κουβεντιάσουμε τον κύριο Σπύρο στον Κολονό. Καλησπέρα, κύριε Σπύρο. Καλησπέρα, κύριε Γαρδαβέλα. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Ήθελα να μιλήσω λίγο με τον κύριο Μητρόπουλο. Ορίστε, κύριε Σπύρο. Είμαι ένας Έλληνας ομογενής από την Αλβανία. Μάλιστα. Από τη λεγόμενη Βόρειο Ήπειρο. Μάλιστα. Που να μην ήμουν καλύτερα. Μάλιστα. Και θέλω να θέσω το θέμα της συνταξιοδότησης, της συνειδητικής σύνταξης για τους Βόρειο Ήπειρώτες. Μάλιστα. Δηλαδή, όπως ξέρετε, εμείς παίρνουμε μια εθνική σύνταξη κουτσουρεμένη,
δεν την παίρνουμε ολόκληρη. Σύμφωνα με το νόμο Κατρούγκαλου του 2016, πρέπει να είμαστε 40 χρόνια στην Ελλάδα για να πάρουμε ολόκληρη την Εθνική Σύνταξη. Και πρόπερση με νόμο έγινε 30 χρόνια, κύριε Σπύρο. Το έχετε. Ναι, πρόπερση έγινε 30 χρόνια. Κάναμε μάχη εδώ με τον κύριο Χαρδαβέλα να μειωθεί και να μην υπάρχει αυτή η προϋπόθεση. Η κυβέρνηση το μείωσε και ωφέλησε αρκετό ομογενειακό κόσμο. Τώρα ένα λεπτό, να καταργηθεί και αυτό. Πρέπει να καταργηθεί και αυτό. Αυτό δεν, όχι μόνο δεν καταργήθηκε, αλλά και που ψηφίστηκε ο νόμος, συγγνώμη, και που ψηφίστηκε ο νόμος, δεν έχει εφαρμοστεί. Μάλιστα. Από το Ιούλιο του 2022 που ψηφίστηκε ο νόμος, δεν έχει εφαρμοστεί μέχρι τώρα. Για μας τους παλιούς συνταξιούχους, από το 2016 μέχρι το 2022, δεν εφαρμόστηκε ο νόμος. Δεν έχει γίνει τροποποίηση η Εθνική Σύνταξη. Έχει γίνει μόνο για αυτούς τους νέους που βγαίνουν στη σύνταξη. Έπρεπε να γίνει, αναμένεται μία δεύτερη εγκύκλιος για τους παλιούς και αδικημένους, σαν τη δική σας περίπτωση, για να πάρετε και αναδρομικά τις αναπροσαρμογές σας. Έχετε δίκιο. Εμείς έχουμε κάνει αγώνα και αν δείτε στην ιστοσελίδα της Επιστημονικής μας Ένωσης, της ΕΝΙΜΠΕΚ, αλλά συνέχεια το λέμε, διότι ή εσείς ή κάποιος άλλος ρωτάει κάθε μήνα από μία φορά και σωστά, διότι μας έχετε ξαναρωτήσει τα ίδια θέματα, και εμείς, ο κύριος Καρδαβέλας, όλοι μας τοποθετούμεθα υπέρ του δικαίου αιτήματός σας. Δηλαδή, και χωρίς το χρονικό όριο, γιατί τι σημαίνει 30 χρόνια και παλιότερα 40. Κάποιοι ήρθανε μεταγενέστερα. Τι σημαίνει ότι παίρνω μία μικρή σύνταξη στην Αλβανία, αφού εδώ έχω αυτοτελές δικαίωμα. Άρα λοιπόν, εμείς κύριε Σπύρο και ο κύριος Καρδαβέλας είμαστε αλληλέγγυοι υπέρ των δικών σας δικαίων αιτημάτων. Λοιπόν, να περιμένουμε να δούμε τι γίνεται. Με τη δεύτερη εγκύκλιο, γιατί χρωστάνε στους ανθρώπους αναδρομικά και αναπροσαρμογές. Δεν εφαρμόζουν, λέει νόμοι. Ευχαριστώ πολύ κύριε Σπύρο, είμαστε καλά να τα ξαναπούμε. Πάμε Κορινθία στην κυρία Αγγελική. Καλησπέρα κυρία Αγγελική. Καλησπέρα κύριε Χαρδαβέλα, καλησπέρα κύριε Μητρόπουλε. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να κάνω μία ερώτηση στον κύριο Μητρόπουλο. Ορίστε. Κατέθεσα για σύνταξη κύριε Μητρόπουλε τον περασμένο μήνα, είμαι αγρότησα. Παράλληλα είχα ρωτήσει εργατολόγο και μου είχε πει ότι είχα δικαίωμα να εργαστώ και σαν εργάτρια γης για να αυξήσω λίγο το εισόδημά μου. Εργάστηκα κανονικά σαν εργάτρια γης, αλλά έκοβα και τιμολόγια για αυτά που καλλιεργούσα εγώ. Έκανα τα χαρτιά μου για την αίτηση της αξιοδότησης και δεν μου αναγνωρίζουν τα 8 χρόνια των ενσήμων σαν εργάτρια γης. Έπρεπε, λέει, να είχα ΙΚΑ. Εμένα αυτό η εργατολόγος δεν μου το είχε πει. Γιατί να αναγνωριστούν τα μεν και όχι τα δε. Είσαστε η μόνη έγκυρη πηγή που μπορούμε να μάθουμε μια αλήθεια. Βγήκε μία εγκύκλιος πριν 15-20 μέρες, δεν έχει γίνει γνωστή. Αύριο δημοσιεύω και μία σχετική ανάλυση στην εφημερίδα των συνταξιούχων για τα εργόσιμα και πώς υπολογίζονται για τους εργάτες γης. Προχθές βγήκε τελευταία μία εγκύκλιος. Θα την αναρτήσουμε και στην ιστοσελίδα της ΕΝΙΠΕΚ, αλλά αν μπείτε, κυρία Αγγελική, δεν χρειάζεται να περιμένετε τα δικά μας δημοσιεύματα, αν μπείτε στην ιστοσελίδα του ΕΦΚΑ, αυτό δεν είναι γνωστό, δεν το λέει κόσμος, δεν το έχει γράψει, θα δείτε τη σχετική εγκύκλιο για τους εργάτες γης και το πώς λαμβάνονται όλα τα ένσημα υπόψη για ασφάλιση. Μου είπανε στον ΕΦΚΑ ότι δεν δικαιούσε, δεν μπορεί να αναγνωριστούν. Κυρία, αυτό που σας λέω στην εκπομπή του κυρίου Χαρδαβέλα, ενδεχομένως και οι υπάλληλοι του ΙΚΑ να μην ξέρουν την πρώτη, γιατί είναι κατά καλό καιρό, ενδεχομένως και επιστήμονες. Αλλά ενημερωθείτε με αυτό και να επανέλθετε. Αν μπείτε στην ιστοσελίδα του ΕΦΚΑ, λέμε πράγματα που δεν έχουν δημοσιευτεί. Αν μπείτε, θα δείτε τη σχετική εγκύκλιο για το πώς υπολογίζεται η ασφάλιση των εργατών γης, έτσι λέει εγκύκλιος, εδώ είμαστε να επανέλθουμε. Αυτά κυρία Αγγελική μου, ευχαριστώ πάρα πολύ που μας πήρατε. Μπείτε αύριο το πρωί και τώρα μπορείτε στην ιστοσελίδα του ΕΦΚΑ, θα δείτε απάντηση. Και εμείς θα το αναρτήσουμε στο δικό μας. Ναι. Πάμε τώρα Αργυρούπολη, εδώ στην κυρία Ελευθερία. Καλησπέρα κυρία Ελευθερία. Καλησπέρα σας, κύριε Καρδαβέλα.
πήρα προημερών και μου είπατε να πάρω πάλι για το θέμα του παιδιού μου που δεν μπόρεσε να βάλω τη σύνταξη. Δεν μπόρεσε. Ο γιος μου έπαιρνε τηλέφωνο τον δώρο του κύριου Μητρόπουλου. Έπαιρνε τον δώρο του κύριου Μητρόπουλου που μιλήσει μαζί. Κύριε Ελευθερία, πρέπει να ξαναπάρει τηλέφωνο διότι κάνει μεγάλες διακοπές και δεν καταλαβαίνουμε είναι καθόλου. Είναι λεπτό το θέμα και πρέπει να το ακούσουμε. Ξαναπάρει τηλέφωνο, θα συνδέσουμε. Αφορά το παιδάκι και... Έτσι, πάμε στο Κερατσίνη μέχρι να συνδεθούμε πάλι. Πάμε στην κυρία Τασία. Καλησπέρα, κυρία Τασία. Καλησπέρα. Ορίστε. Καλησπέρα σας. Ορίστε, ακούμε. Καλή σεζόν. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι τον κύριο Μητρόπουλο. Ορίστε. Ορίστε, κύριε Τασία. Θα ήθελα να ρωτήσω με 4.500 ένσημα αν παίρνουμε εθνική σύνταξη 3.85 ή 4.12. Δεν παίρνετε 4.13 και 60, δεν είναι 4.12, 4.13 και 60. Παίρνετε τη μικρή της 15ετίας, 3.85, διότι με 20 χρόνια, με 6.000, παίρνουν τη μεγάλη εθνική σύνταξη, 4.13 και 60. Άρα λοιπόν, παίρνετε τη μικρή σκάλα με τη 15ετία. Αυτό λέει ο νόμος, κακός ο νόμος διακρίνει σε αυτούς με 15 και σε αυτούς με 20, με 30 ευρώ διαφορά και πλέον, αλλά έτσι είναι ο νόμος, ναι. Κυρία Τασία. Αυτά, κυρία Τασία μου, να είστε καλά. Πολλοί κόσμοι δεν το ξέρει, γιατί ο νόμος λέει αν έχεις 4.500 ένσημα παίρνεις τη μικρή εθνική σύνταξη 3.85, αν έχεις 20 χρόνια 5 παραπάνω παίρνεις τη μεγάλη εθνική 4.13. Της ήρθε 3.85 επειδή είχε την ελάχιστη. Άρα πρέπει να ενημερώσει ο ΕΦΚΑ και λοιπά. Πάμε στο Ήλιον τώρα με τον κύριο Παναγιώτη. Καλησπέρα, κύριε Παναγιώτη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλή σεζόν. Επίσης. Κύριε Μητρόκλε, δύο θέματα έχω. Ορίστε. Το πρώτο είναι ότι με την αύξηση την περσινή, επειδή είχα προσωπική διαφορά, την είδα και μειώθηκε. Δεν πήρα όμως χρήματα τίποτα. Τώρα με τη νέα αύξηση μια στιγμή, το 4%, κύριε Παναγιώτη, επειδή έχω ακόμα μία προσωπική διαφορά μικρή, 30 ευρώ, εάν πάρω 50 ευρώ, θα δω μόνο τα 50 ευρώ ή θα πάρω πάλι κάποιο επίδομα που είχα πάρει πέρσι 250. Άρα πήρατε... Το πρώτο θέμα είναι αυτό. Μάλιστα, το πρώτο... Ένα λεπτό, κύριε Παναγιώτη, να ακούσετε, ορίστε. Θα υπολογίσετε σε σχέση, κύριε Παναγιώτη, με τη σύνταξη που παίρνετε... 4% και 20%. 4% και 20%. 4.15, 4.20 θα είναι η αύξηση για όλους τους συνταξιούχους. Το είπαμε σε ερώτημα του κύριου Χαραδαπέλα. Άρα, Άρα θα δείτε τι σύνταξη έχετε και θα δείτε τα ευρώ που θα πάρετε. Και αναλόγως, 20 ευρώ περίπου. Αναλόγως θα σβήσετε, θα εξαφανίσετε ή θα σας μείνει και κάτι από την προσωπική διαφορά. Όχι, η προσωπική διαφορά θα σβήσει. Άριστα. Άρα επίδομα θα μας έδωσε, θα μας δώσει και φέτος. Αν πάρετε και σβήσετε την προσωπική διαφορά, είσαστε στο μετέχμιο να πάρετε ή να μην πάρετε επίδομα. Μάλλον τίνω... στο να πάρετε και το επίδομα. Εδώ είμαστε να δούμε τι θα αποφασίσει η κυβέρνηση. Να μην λέμε πράγματα που... Το δεύτερο ποιο είναι, κύριε Παγιώτη? Το δεύτερο είναι το εξής. Έχω επανέλθει πάλι και έχω μιλήσει με τον κύριο Μητρόπλο. Από το 2004 το επικουρικό ταμείο της Εθνικής Τράπεζας στο ΛΕΠΕΤΕ μου έκλεβε την επικουρική σύνταξη του ΙΚΑ. Βγήκε μια απόφαση από τον ΕΦΚΑ και το 2020 και μου αναγνωρίζει να πάρω αναδρομικά από 12 του 19 κάποιο ποσό που το αναφέρει ρητά. Ο ΕΤΑΕΜ και ο ΛΕΠΕΤΕ σε συνεργασία μετά από ένα χρόνο, τον Ιούλιο του 21, χωρίς καμία έγγραφη ειδοποίηση, μου έβαλαν στο λογαριασμό τα μισά λεπτά από ό,τι υπολογίζονται. Πήγα σε λογιστή, πρώην υπάλληλο του ΕΦΚΑ, και μου είπε ότι όντως σας έχουν βάλει τα μισά λεπτά. Μίλησα με συνεργάτη σας, κύριε Μητρόπλε, που μου είπατε να έρθω στο γραφείο.
αλλά μου είπε ότι για να εξετάσετε το θέμα απλώς, χωρίς να κάνουμε κάποια άλλη ενέργεια, θα πρέπει να πληρώσω 200 ή 250 ευρώ. Για μένα είναι... Δεν τα ξέρω αυτά, τα ξέρω. Δεν δίναμε, ας πούμε, αυτό δεν ξέρω, χωρίς να κάνουμε κάποια ενέργεια. Δεν τα ξέρω, όχι, δεν τα ξέρω και δεν συμβαίνει αυτό. Δεν τα ξέρω αυτά. Λέτε πράγματα τα οποία... Δεν τα ξέρω αυτά. Δεν τα ξέρει και δεν... Όχι, δεν τα ξέρω και δεν έχουν συμβεί και όλα. Πέστε το ερώτημα σας ποιο είναι, να σας βοηθήσει. Όχι, έχουν νομικό σύμβουλο και χειριστήκαν τις υποθέσεις για τα αναδρομικά, ας τα συμβουλεύσουν εκεί οι άνθρωποι. Αλλά όλα τα άλλα αυτά δεν τα ξέρω εγώ. Και δεν ξέρω πόσο είναι άλλη. Το ερώτημά σας ποιο είναι, το δεν κατάλαβα. Το ερώτημα είναι ότι γιατί του βάλαν τα μισά αντρομικά, επειδή του υπολογιστής. Ναι. Τώρα τι να σας πω. Είχαν δικηγόρο που πήγανε στα δικαστήρια και πήραν τα αντρομικά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Και το λέω ξαναλέω. Να βάζετε ερωτήματα που μπορούν να απαντηθούν. Εμείς δεν είμαστε ούτε υπουργοί, ούτε... Αν ο λογιστής σου είπε και έπρεπε ύστερα να γίνει ενέργεια για να διεκδικηθούν τα αναδρομικά, τα υπόλοιπα, λίγα τους είπε ο δικηγόρος, διότι πάμε μόνο το στον επόμενο, παρακαλώ πολύ, στον Πειραιά. Πάμε γιατί τελειώνει και η ώρα. Στον κύριο Γιάννη. Καλησπέρα, κύριε Γιάννη. Καλησπέρα, κύριε Χαρδαδέλα. Θέλω να μιλήσω με τον κύριο Μητρόπουλο. Σας ακούστε. Ναι, κύριε Μητρόπουλε, δουλεύω στο δημόσιο και είμαι αορίστου χρόνου. Είμαι 67 χρονών και 31 12 του 23 με βγάζουν στη σύνταξη. Εγώ αν θα φύγω 31 12 του 23 δικαιούμαι το 9,6 ή πρέπει να φύγω το Νοέμβριο που λένε ένα μήνα νωρίτερα? Αν φύγετε, γιατί αν φύγετε, έτσι έχω ακούσει από την περασμένη φορά, ξέρω αν αυτό στέκει. Ναι, ναι, αν φύγετε όλο και τον Δεκέμβριο θα πάρετε ακεραία την αύξηση και θα είσαστε ωφελημένος όπως εξηγήσαμε εδώ στον κύριο Χαρδαβέλα. Και να φύγετε εντός του 23, άλλωστε σας διώχνει η υπηρεσία λόγω της συμπλήρωσης του 67ου. Θα πάρετε, θα είναι η γενιά των συνταξίχων, κύριε Γιάννη, που θα φύγει το 23. Όπως εξηγήσαμε εισαγωγικά, είναι ωφελημένη και σε σχέση με τους προηγούμενους και με τους επόμενους, λόγω δυστυχώς ή ευτυχώς του μεγάλου πληθωρισμού. Διότι όλες οι συντάξεις του 23 αναπροσαρμόζονται με αυτό το μεγάλο πληθωρισμό που ωφέλησε όμως τους νέους συνταξιούχους. Αυτά, κύριε Γιάννη μου, ευχαριστώ πάρα πολύ που μας πήρατε και θα πάμε στον Κορυδαλό και θα τελειώσουμε με την κυρία Μαρία. Καλησπέρα, κυρία Μαρία. Καλησπέρα σας. Ορίστε. Ήθελα τον κύριο Μητρόπουλο να ρωτήσω. Ορίστε, κυρία Μαρία, ορίστε. Έχω σύνταξη κυρίας μετά το 16. Μάλιστα. Η κύρια σύνταξή μου είναι εντάξει. Το επικουρικό μου έχει μείνει στο 50%. Είναι σωστό αυτό? Το επικουρικό είναι στο 50%. Έχετε και δική σας σύνταξη? Όχι, όχι, καθόλου. Δεν έχετε δική σας σύνταξη? Όχι, μόνο του συζύγου. Μόνο του συζύγου και το εμείς του και ούτε δουλεύετε. Ορίστε. Ούτε δουλεύετε, δεν έχετε δική σας δουλειά. Όχι, όχι, όχι. Τότε κακώς, νομίζω έχετε ξαναρωτήσει και σας απήντησε. Όχι, πρώτη φορά ότι κακώς μειώθηκε στο 50%, διότι αν η χείρα δεν δουλεύει, δεν έχει σύνταξη ή δεν ξαναπαντρεύτηκε, η σύνταξη παραμένει όσο ζει στο 70% τη σύνταξη του τεθνεώτος. Τι μπορεί να έχει συμβεί εδώ? Εδώ κάποιο λάθος, αν το έχει υπολογίσει σωστά η κυρία, κάποιο λάθος θα γίνει. Πρέπει και, οφείλει να αιτηθεί και να πει η σύνταξή μου όπως την υπολόγισα και να ζητήσει και αναδρομικά και αναπροσαρμογή. Μάλιστα, μας τον εύκολο. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, τελειώσαμε σήμερα το βράδυ. Να είχαμε και αρκετή ώρα. Είστε πολλοί που περιμένετε. Να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο. Θα τα πούμε τη Δευτέρα πάλι στις 9.30. Καλή νύχτα.